Μιστράς ή αλλιώς Μυζηθράς, πρωτεύουσα του Βυζαντινού δεσποτάτου του Μοριά, ιδρύθηκε από τους Φράγκους το 1249, όταν χτίσαν ένα κάστρο στην κορυφή του λόφου. 10 χρόνια αργότερα, ιτήθηκαν από τους Βυζαντινούς και πολύ γρήγορα άνθρωποι άρχισαν να χτίζουν σπίτια γύρω από το κάστρο. Δημιουργήθηκε έτσι η χώρα, η οποία περικλείστηκε με τείχος, και έξω από αυτήν η κάτω χώρα με ένα δεύτερο τείχος να την προστατεύει. Στο ψηλότερο μέρος της κάτω χώρας είναι η μονή της Παντάνασας. Η Παντάνασα, που σημαίνει Βασίλισσα των Πάντων, είναι η τελευταία εκκλησία που χτίστηκε στην κάτω πόλη λίγο πριν το 1430. Η μονή κατοικείται από 5 μοναχές και όχι μόνο. Υπάρχει ένας χώρος που πουλάνε υφαντά και άλλα πραγματάκια, ενώ η εκκλησία, που διατηρείται καλύτερα από όλα τα μνημεία του Μιστρά, έχει πολύ όμορφες τοιχογραφίες. Χαμηλότερα στην κάτω πόλη βρίσκεται η Μητρόπολη, ο ναός του Αγίου Δημητρίου, που είναι το αρχαιότερο μνημείο της περιοχής. Στο κέντρο του ναού, σε μια μαρμάρινη πλάκα με τον αετό του Βυζαντίου, στέφθηκε ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος ως ο τελευταίος αυτοκράτορας τον Ιανουάριο του 1449. Στο ίδιο οικοδομικό συγκρότημα με τον ναό μπορείτε να δείτε κάποια εκθέματα σε ένα άτυπο μουσείο. Κάπου εδώ όμως έφυγα για την πάνω πόλη, καθώς είχα να δω και τον Ταΐγετο και να φτάσω στην Καλαμάτα. Επάνω υπάρχει το παλάτι, το κάστρο στην κορυφή και κάποιοι ναοί ακόμα. Επέλεξα να πάω πρώτα στο κάστρο για να ξεμπερδέψω εξ αρχής με τη μεγάλη ανηφόρα. Και έτσι φτάσαμε και στην πάνω πλευρά, όπου καλό είναι να μην φοράς μοτοσυκλετιστικές μπότες όπως έχω κάνει εγώ σήμερα. Το κάστρο του Μιστρά, χτισμένο σε στρατηγική θέση σε ένα λόφο του Ταΐγετου στα 634 μέτρα, χτίστηκε το 1249 από τον Γουλιέλμο τον δεύτερο, το Βιλεαρδουίνο. Το 1259, μετά την ήττα των Φράγκων στη μάχη της Πελαγωνίας, παραδόθηκε στο Βυζαντινό αυτοκράτορα Μιχαήλ Παλαιολόγο. Για 2 αιώνες έγινε πολύ σημαντικός τόπος τόσο για την πολιτική όσο και για την πνευματική ζωή της αυτοκρατορίας, ενώ το 1460 παραδίνεται στους Οθωμανούς και από τότε ξεκινά ουσιαστικά η παρακμή του. Δυτικά έχει θέα προς τον Ταΐγετο και ανατολικά στην κοιλάδα της Σπάρτης. Συνολικά, η ενέργεια του χώρου σε καθυλώνει, καθώς σκέφτεσαι ότι πιο παλιά ασκούνταν σε αυτά τα χώματα αρχαίοι Σπαρτιάτες. Αργότερα περπατούσαν εδώ Βυζαντινοί αυτοκράτορες, ακόμα και Βίκινγκς, αν θυμηθεί κανείς τους Βαράγκους που ήταν η φρουρά των αυτοκρατόρων για 400 χρόνια. Και μετά Οθωμανοί και μετά η Επανάσταση. Η Αγία Σοφία χρησιμεύει ως εκκλησία του παλατιού. Χτίστηκε στα μέσα του 14ου αιώνα, ενώ κατά την Οθωμανική περίοδο έγινε τζαμί. Στο τέλος της ξενάγησης βλέπουμε το παλάτι ή αλλιώς τον άκτορο των Δεσποτών,
που συνήθως ήταν κάποιος αδερφός ή γιος του αυτοκράτορα. Είναι χτισμένο σε σχήμα Γ και αποτελείται από δύο πτέρυγες, αυτή των κατακουζινών και αυτή των παλαιολόγων, όπου η κάθε μία έχει φτιαχτεί σε ξεχωριστή χρονική περίοδο. Στο ισόγειο συνήθως ήταν αποθηκευτικοί χώροι, στον πρώτο στρατώνες και στο δεύτερο η αίθουσα του θρόνου. Εδώ και πολλά χρόνια γίνονται έργα για να γίνει επισκέψιμο, αλλά σύμφωνα με καλά πληροφορημένες πηγές, το έχει αναλάβει η ίδια εταιρεία που έφτιαξε το γεφύρι της Άρτας και το μετρό Θεσσαλονίκης. Αυτός ήταν, εν συντομία, ο αρχαιολογικός χώρος του Μιστρά. Αξίζει σίγουρα να τον επισκεφτείτε, αλλά να είστε προετοιμασμένοι από όλες τις απόψεις για μια περιήγηση που μπορεί να κρατήσει 3 ώρες, μπορεί και παραπάνω. Εγώ αυτή τη φορά προσωπικά κράτησα μια συζήτηση με μια μοναχή που μου είπε πως το κακό πρέπει να το διώχνεις από την πρώτη στιγμή από μέσα σου, πριν προλάβει να ριζώσει στο μυαλό και στην καρδιά σου. Εσείς ελάτε να ανακαλύψετε κάτι δικό σας. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Τι είναι αυτό ρε. Τι είναι αυτό ρε. Λοιπόν, παιδάκια, όσοι είστε αρκετά βιτσιόζοι και έχετε δει όλα τα βιντεάκια του καναλιού, θα έχετε δει άπειρους αρχαιολογικούς χώρους που έχω περάσει ή ήταν κλειστοί ή που λειτουργούσαν, δουλεύανε ξέρω εγώ 1-2 φορές τη βδομάδα. Έχω να κάνω τώρα και κάποια σχόλια για το Μιστρά, όπου είμαι σίγουρος ότι δεν θα αρέσουν στο YouTube. Το συγκεκριμένο βίντεο πάλι θα πάει άπατο. Εδώ μου είχε έρθει μήνυμα στο παρελθόν ότι δεν θα έχω έσοδα από συγκεκριμένο επεισόδιο που είχα πει παρόμοια πράγματα για αμφιλεγόμενες πολιτικές απόψεις. Εντάξει, ο Orwell, φιλαράκο, νομίζω τα πρόβλεψες όλα, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν είναι δυνατόν να λέμε μόνο σαν χλαμαρίτσες σε αυτή την πλατφόρμα, πρέπει να λέμε και κάποια ουσιώδη πράγματα και ξεκινάω ευθύς αμέσως. Μπαίνοντας μέσα στον αρχαιολογικό χώρο, στο επάνω κομμάτι, βλέπεις μια πινακίδα στα αριστερά σου που λέει προϋπολογισμός 4-4,5 εκατομμύρια ευρώ. Δεν θυμάμαι καλά, εν πάση περιπτώσει, για έργα πυρόσβεσης. Μάλιστα. Βγαίνω έξω, γκουγκλάρω, βλέπω ότι από το 14 στο 20, έτσι στα πρόχειρα, είδα ότι από το ΕΣΠΑ έχουν έρθει άλλα 7,5 εκατομμύρια ευρώ. Και επίσης δεν ξέρω συνολικά πόσα χρήματα έχουν έρθει τις τελευταίες 4 δεκαετίες από ευρωπαϊκούς πόρους, συν το ότι το εισιτήριο είναι 12 ευρώ. Όλα αυτά τα χρήματα έχουν έρθει εδώ. Γιατί εγώ που περνάω απ' έξω από αυτό το μέρος και έχω σταματήσει τουλάχιστον 4 φορές και το έχω επισκεφτεί τα τελευταία 20 χρόνια, δεν έχω δει κάποια ουσιώδη αλλαγή. Δηλαδή, ας πούμε τα παλάτια, όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, τώρα τελειώνουν, αύριο τελειώνουν, του χρόνου τελειώνουν, μέχρι το 20, μέχρι το 23, οπωσδήποτε θα έχουν τελειώσει, θα έχει φτιαχτεί ένα φανταστικό μουσείο, ζήτω, τι χαρά. Μετά, δεν δίνεται ακόμα ένα ρημαδοχάρτη στον επισκέπτη, δηλαδή μπαίνει ο άλλος μέσα, περπατάει σε έναν τόσο μεγάλο χώρο με τόσα μονοπάτια στα κουτουρού. Πόσο δύσκολο είναι δηλαδή να φτιαχτεί ένας χάρτης που να έχει τις διαδρομές, να καταλαβαίνεις που είσαι κάθε στιγμή, να διαβάζεις τι είναι αυτό που βλέπεις. Πόσο δύσκολο είναι να φτιαχτεί ένας τέτοιος χάρτης και να μοιράζεται φωτοτυπίες. Για την οριοθέτηση στα μονοπάτια. Κάτι σκουριασμένα σίδερα με ένα φθαρμένο σκηνάκι 100 χρονών. Ένα σωρό παρατηρήσεις, καλαθάκια, καθαριότητα, ένα σωρό πράγματα μπορώ να κάθομαι να λέω. Δηλαδή όσα χρήματα μας λένε ότι πάνε στους αρχαιολογικούς χώρους, στα σχολεία, στους δρόμους, στα νοσοκομεία, δεν ξέρω εγώ πού, πάνε όλα αυτά τα χρήματα εκεί? Ή πάει κάποιο μέρος για να γίνεται ένα πασάλιμα για όσα βλέπει, πεθερά και τα υπόλοιπα? Γιατί και από τους χώρους, τους αντίστοιχους, δεν φαίνεται ότι έχουν πάει όλα αυτά τα χρήματα εκεί. Και βλέποντας και τα δικά σας περιουσιολόγια κάθε χρονιά τουλάχιστον, όσα φαίνονται, γιατί είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν και πράγματα τα οποία δεν φαίνονται. Εντάξει, τρίβουμε τα μάτια μας, λέμε τι γίνεται εδώ πέρα. Δεν ξέρω.
Δεν ξέρω τι άλλο να πω.